όπως και πάλι. Από όλα τα ηφαίστεια του Αιγαίου, αυτό της θύρας είναι το μόνο για τις εκρήξεις του οποίου έχουμε πληροφορίες είτε από την αρχαιολογική σκαπάνη, είτε από πηγές. Τα άλλα είναι πολύ παλιότερα και η μόνη χρονολογημένη προϊστορική έκρηξη ηφαιστείου παγκόσμια είναι αυτή της Σαντορίνης του 1600 περίπου π.Χ. Έχει θάψει ένα ιστορικό οικισμό. Λοιπόν, μία έκρηξη του 197 π.Χ. περιγράφει με ενάργεια ο Στράβων, που σας είπα προηγουμένως, λέγοντας ότι το νησί που γεννήθηκε αναδύθηκε σταδιακά σαν το σηκώνανε με μοχλό. Λίγο σηκώνονταν. Ο γεωγράφος με παρόμοιες περιγραφές στόχευε, όπως γράφει, στην αθαυμαστία των πλούτων μεταβολών. Δηλαδή, αυτή είναι η φράση του. Προσπαθούσε με αυτή την περιγραφή να αναδείξει σε φυσικά φαινόμενα και να απαλλάξει τον κόσμο από τις ειδαιμονίες και προλήψεις, να ανεβάσει δε το κύρος της γεωγραφίας ως επιστήμης. Παρ' όλα αυτά, ο ίδιος στην περιγραφή του δεν παραλείπει να αναφερθεί στο γεγονός ότι αυτή που την εποχή που περιγράφει και που έγινε η έκρηξη του ηφαιστείου ήταν η πιο κατεξοχή ναυτική δύναμη της εποχής, οι Ρώδιοι, έσπευσαν να ιδρύσουν ιερό στον Ποσειδώνα επάνω στον νεοδημιουργηθέν νησάκι. Αυτοί οι άγκοροι και οι ναυτικοί που αλώνιζαν την Μεσόγειο είχαν αυτή την προκατάληψη. Γιατί η λαϊκή αντιπολίτευση, αντίληψη, που διαμορφώνεται γύρω από τα φυσικά φαινόμενα, όσο απλή και αν είναι, δεν πάβει να αποτελεί προσπάθεια ερμηνείας και κατανόησής τους, αφού οι άνθρωποι οφείλουν να συμβιώνουν με αυτό. Δεν μπορούν να εξηγήσουν. Σας είπα από το 60 και ύστερα αρχίσαμε να καταλαβαίνουμε τους μηχανισμούς καλύτερα. Έτσι κατασκευάζουμε μύθους για να ερμηνεύσουν. Σε έκρηξη του θηραϊκού ηφαιστείου, ο θεμελιωτής της ελληνικής αρχαιολογίας, ο Χρήστος Τσούντας, αποδίδει τη γέννηση του μύθου της χιμέρας. Ως γνωστό, η χήμερα ήταν θαλάσσιο τέρας με κατσικίσιο σώμα και 3 κεφάλια. Λιονταριού μπροστά, κατσίκα στη ράχη, ενώ η ουρά του κατέληγε σε φύλλο. Από το μεσαίο, το κατσικίσιο κεφάλι ξερνούσε φλόγες. Ο Τσούντας λοιπόν υποστηρίζει ότι κατά τη διάρκεια των εκρήξεων, άνθρωποι που ήσαν συνηθισμένοι να βλέπουν παντού την ενέργεια εμψύχων όντων, έπλασαν με τη φαντασία τους ένα πελώριο θηρίο που φόλιαζε στη θάλασσα της Καλδέρας. Στα 3 κεφάλια της χήμερας βλέπει τα 3 ανοίγματα της Καλδέρας. Προς τα δυτικά, νότια και βόρειο-ανατολικά, βόρειο-δυτικά. Στο μεσαίο κεφάλι βλέπει το κεντρικό κρατήρα του ηφαιστείου που με τις πύρινες φλόγες του προκαλούσε αστραπές. Στον φόνο της χειμέρας ο Τσούντας βλέπει την κατάπαυση των ηφαιστειακών εκρήξεων. Και ίσως δεν είναι τυχαίο ότι το ρόλο αυτό οι αρχαίοι τον επεφύλαξαν στο γιο του Γεϊώτη Ποσειδώνα, τον Γελεροφόνη. Αυτός σκότωσε τη χειμέρα. Ακόμη και ο τρόπος με τον οποίο εξοντώθηκε το θηρίο είναι ενδεικτικός. Υπέβοντας το άλογο του ηλίου, τον Τίγασο, ο Βελεροφόντης πέταξε πάνω από τη χήμερα εξφεντονίζοντας μία μπάλα μολύβι
μέσα στο μεσαίο στόμα που έβγαζε τις φλόγες. Το μολύβι έλειωσε από την υπερβολική ζέστη και ως πυρακτωμένη λάβα κατέκαυσε τα σωτικά του τέρατος. Οι σεισμοί και οι εκρήξεις του ηφαιστείου της Στήρας ποτέ δεν έπαψαν να δίνουν τροφή σε δυσιδαιμονίες και προλήψεις, αποδίδοντας τα φαινόμενα αυτά στην οργή του Θεού. Αυτή η αφελής αντίληψη που χαρακτηρίζει απλοϊκούς ανθρώπους, όχι σπάνια χρησιμοποιήθηκε, αν δεν καλλιεργήθηκε κιόλας σκόπιμα, με σκοπό την εξυπηρέτηση πολιτικών ή άλλων σκοπιμοτήτων. Περιορίζομαι από μια προσωπική μου εμπειρία, όχι βέβαια για το ηφαίστειο της Σαντορίνης, και μερικοί από εσάς θα το θυμούνται, όταν έγιναν οι μεγάλοι σεισμοί στη Θεσσαλονίκη. Εγώ έτυχε τότε να είμαι διευθυντής αρχαιοτήτων και συνόδευσα τον Υπουργό Πολιτισμού, τον Βλητά, να πάμε αμέσως επάνω να δούμε την κατάσταση των μνημείων. Ο τότε Υπουργός Βορείου Ελλάδος εμφανίστηκε στην τηλεόραση να παρελάβει στους δρόμους της Θεσσαλονίκης σε λιτανία με εικόνες για να σταματήσει τον κακό. Και ειλικρινά ντράπηκα και του το είπα. Το 87. Ναι. Το 78. Ο Μαύρος ήταν ο Μαύρος. Και του λέω, κύριε Υπουργέ, πώς θα πείσετε τον κόσμο να μπει στα σπίτια του, αφού έρχονται οι μηχανικοί και σας λένε είναι εντάξει. Λέει, φοβάται ο κόσμος. Ο Πλητάς του είπε, γιατί τότε αν θυμάστε έγινε και στη Ρουμανία. Και του λέει ο Πλητάς, γιατί στη Ρουμανία μπαίνουν. Λέει, εκεί είναι τρομοκρατία. Του λέει, άκουσε, το φόβο δεν το ξεπερνάς με τρομοκρατία. Το έτος 726 μετά Χριστόν, όταν για μια ακόμη φορά σημειώθηκε έκρηξη του ηφαιστείου της Στήρας, αυτοκράτορας του Βυζαντίου ήταν πλέον ο τρίτος ο Ίσαυρος, ο οποίος την ίδια εποχή αντιμετώπιζε προβλήματα με τους εικονολάτρες ανατολικούς χριστιανούς. Προκειμένου να τακτοποιήσει τα προβλήματα μαζί τους, ο Λέων ερμήνευσε την έκρηξη του ηφαιστείου ως σημάδι της Θείας Οργής για τη συμπεριφορά τους και την εκμεταλλεύτηκε ως αφορμή για να τους κυνηγήσει. Την ίδια επίσης εποχή βρισκόταν σε άνοδο η αίρεση της εικονομαχίας. Προσετεριζόμενος τους οπαδούς της αίρεσης, ο αυτοκράτορας εκήρυξε πόλεμο κατά της εικονολατρίας και του ελληνικού μοναχισμού που τη συντηρούσε. Είναι χαρακτηριστικό δε της μορίας των ανθρώπων το γεγονός ότι αυτή την έκρηξη του ηφαιστείου, της Στήρας, την ερμήνευσαν και οι δύο αντιμαχόμενες παρατάξεις ως οργή του Θεού. Βέβαια, η οργή αυτή στρεφόταν κατά του άλλου. Μετά από την αποτυχία του Λέοντος να καταργήσει την εικονολατρία, αναφέρεται ως εικονομάχος στα κείμενα, καθώς γράφει μερικές δεκαετίες αργότερα ο χρονογράφος Θεοφάνης, ο αυτοκράτορας την οργή του Θεού εναντίον του την ερμήνευσε ως ευνοϊκή για αυτόν και εκήρυξε τον πόλεμο κατά των σεπτών εικόνων. Δηλαδή καταλάβατε το ίδιο φαινόμενο, το ίδιο γεγονός, το εκμεταλλεύτηκαν και οι δύο μεριές για λόγους σκοπιμότητας. Καιρός όμως να δούμε τι άλλο εκτός από παραμύθια πρόσφερε στον πολιτισμό και το ηφαίστειο της Στήρας, σύμφωνα με όσα η αρχαιολογική σκαπάνη μας έχει ως τώρα αποκαλύψει. Ιδρυμένος επάνω σε ένα από τα πιο ενεργά ηφαίστεια του ελληνικού τάξου, ο προϊστορικός οικισμός του Ακροτηρίου δοκιμάστηκε πολλές φορές από σεισμικές δονήσεις στη διάρκεια της τρισχιλιόχρονης ζωής του. Πολλές από τις δονήσεις αυτές θα ήσαν μετρίας εντάσεως,
απλά ταρακουνήματα και δεν άφησαν αυτές τις μαρτυρίες. Άλλες, πιο ισχυρές, προκάλεσαν καταστροφές, τις οποίες ανιχνεύουμε σήμερα μέσα στα αλλεπάλληλα στρώματα ερειπίων. Πεσμένη τύχη, σκάλες, επόμενη παρακαλώ. Βλέπετε εκεί πώς είναι στρεβωμένος ο τρόπος. Πατώματα ορόφων που δεν πρόλαβαν να επισκευαστούν είναι αψευδείς μάρτυρες. Άλλες μαρτυρίες μας δείχνουν τις μετασυσμικές συμπεριφορές των κατοίκων. Την απουσία ανθρώπινων σκελετών κάτω από τα ερείπια που προκάλεσαν οι σεισμοί, παλιότερα οι σεισμοί οι τελευταίοι, δηλαδή αυτοί του 1600 περίπου. Παλιότερα την αποδίδαμε σε ενδεχόμενες προειδοποιητικές μικροδονήσεις που έδωσαν την ευκαιρία στους κατοίκους να εκτενώσουν την πόλη τους. Ωστόσο, η πρόοδος της ανασκαφής έδειξε ότι είχαμε λάθος. Γιατί μετά τους σεισμούς ακολούθησαν εργασίες απελευθέρωσης των δρόμων από τα μπάζα και διάσωσης αγαθών μέσα από τα ερείπια. Τα βλέπουμε βγαλμένα στους δρόμους προκειμένου να μεταφερθούν έξω από τον οικισμό. Συχνά τέτοια αγαθά, έπιπλα, σκεύη, τρόφιμα, βρίσκονται πρόχειρα τοποθετημένα επάνω σε μπάζα, προφανώς με πρόθεση να μεταφερθούν έξω από την ερειπωμένη πόλη, σε προσωρινό πιθανώς καταβλισμό. Φαίνεται όμως ότι τους πρόλαβε η έκρηξη και αυτά σήμερα τα βρίσκουμε θαμμένα κάτω από την ελαφρόπετρα. Παρακαλώ. Βλέπετε αυτά τα κρεβάτια. Βέβαια είναι εκμαγεία, τα αρνητικά τους βρήκαμε εμείς, αλλά είναι στη θέση που τα είχαν τοποθετήσει οι άνθρωποι πριν από την έκρηξη. Άλλο. Πύληνα σκεύη σκεπασμένα με ελαφρόπετρα. Το επόμενο. Εδώ έχουμε ένα σάκο γεμάτο κρυθάρι, είναι καρβουνοποιημένο τώρα, που βλέπετε ότι έχει καταπλακωθεί, ήταν πάνω σε μπάζα και καταπλακώθηκε με ελαφρόπετρα. Άλλο παράδειγμα είναι ένα αλλιευτικό δίχτυ. Όπως ήταν μπόγκος, το είχαν αποθέσει απ' έξω, το πλάκωσε και έτσι το βρήκαμε εμείς ατόφιο. Και ακόμη πιο εντυπωσιακό, είναι ένα πιθάρι με ψάρια. Ναι, ψάρια. Προφανώς, ή ξεραμένα, ή λιαστά. Πάντως αυτό είναι μέσα, βλέπετε, μέσα στο πιθάρι, το οποίο βρέθηκε ανοιχτό, κάποιο γεγονός πέταξε το καπάκι και γέμισε με ελαφρόπετρα. Και εκεί μέσα ευτυχώς εγκλωβίστηκαν αυτά που βρίσκουμε εμείς σήμερα. Συνεπώς, ακόμη και στην περίπτωση που υπήρχαν θύματα του σεισμού, αυτά θα είχαν ανασυρθεί από τα ερείπια προκειμένου να τους παρασχεθεί αξιοπρεπή σταθή, αλλά και για λόγους υγιεινής, αφού οι άνθρωποι κινούνταν να γυρίσουν. Από τα ανασκαφικά δεδομένα λοιπόν προκύπτει ότι η σεισμικότητα της περιοχής, η οποία δεν ήταν καινούριο φαινόμενο, είχε υπαγορεύσει συμπεριφορές που ελάχιστα απέχουν από τις δικές μας σήμερα. Το ίδιο δεν γίνεται όταν γίνεται ένα σεισμός, πρώτη φροντίδα να βγάλουμε τα θύματα. Εμείς βλακωδώς ερμηνεύσαμε ότι προηγήθηκαν οι μικροσεισμοί και έφυγαν. Εξοικειωμένοι με τη συμπεριφορά του δολούμενου νησιού τους, δεν διανοήθηκαν να το εγκαταλείψουν, έστω και αν κατά καιρούς τους ισοπαίδωνε τα σπίτια. Το γίνεται και σήμερα. Αντίθετα, αμέσως μετά το σεισμό, καταπιάνονταν με την ανοικοδόμηση. Γι' αυτό μας πληροφορεί μια άλλη κατηγορία ευρημάτων. Σωρία από πέτρες ή από χώμα, υλικά που ξεχωρίστηκαν από τους γκρεμισμένους τοίχους, έχουν συχνά βρεθεί θαμμένοι κάτω από την ελαφρόπετρα, όπως και τα αγαθά που ανασύρονταν από τα ερείπια. Κοιτάξτε, εδώ έχουμε διευθετημένη ξηρολιθιά, δηλαδή στιβαγμένες πέτρες, πλακωμένες μέσα στην ελαφρόπετρα. Και εκεί καθαρά σωρός από καθαρές πέτρες, πάλι μέσα στην ελαφρόπετρα. Ήταν τα οικονομικά υλικά και επομένως τους ήταν πολύτιμα.
Προφανώς τόσο το χώμα όσο και οι πέτρες αποτελούσαν τα οικοδομικά υλικά που οι σεισμόπληκτοι συγκέντρωναν αμέσως μετά το σεισμό για να ξαναχτίσουν τα σπίτια τους. Το γεγονός ότι παρόμοιοι σωροί από πέτρες βρέθηκαν και σε βαθύτερα στρώματα της μεσοκυκλαδικής περίοδου, δηλαδή του 18ου ή των αρχών του 17ου αιώνα, υποδηλώνει ότι η τακτική αυτή εφαρμοζόταν από πολύ παλιά και είχε γίνει θεσμός. Για όλες αυτές τις εργασίες που ακολουθούσαν μετά τους σεισμούς απαιτούνταν τάξη, πειθαρχία και συντονισμός που καθώς φαίνεται δεν έλειπαν από τον πολιτισμό της Τύρας. Ωστόσο, ο σεισμός δεν αντιμετωπιζόταν μυρολατρικά και οι Θηραίοι δεν περιορίζονταν απλώς στο να ξαναχτίσουν τα σπίτια τους. Ταυτόχρονα αναζητούσαν τρόπους και μέσα, αν όχι για την παντελή εξουδετερώση των συνεπειών του σεισμού, οπωσδήποτε για την βελτίωση της αντοχής των οικοδομών. Και αυτό πάλι μας το βεβαιώνει η αρχαιολογική σκαπάνη. Κάτω από τα θέα του μεσοκυκλαδικού κτηρίου επάνω στο οποίο οικοδομήθηκε η γνωστή μας διοικητική οικία. Αυτό είναι η διοικητική οικία, το οποίο η εξωτερική επιφάνεια έχει μπαζωθεί γιατί ανέβηκε η στάθμη της πλατείας. Πρέπει να σας πω ότι μετά από κάθε σεισμό τα μπάζα που δεν ήταν χρησιμοποιήσιμα διευθετούνταν στους δρόμους και τις πλατείες, γιατί δεν είχαν ούτε ανατρεπόμενα ούτε να τα μεταφέρουν μακριά. Έτσι, εδώ το δάπεδο του ισογείου σε αυτό το σημείο είναι περίπου 2 μέτρα κάτω από τη στάθμη της πλατείας. Δεν φτιάξαν ποτέ υπόγεια οι άνθρωποι. Μετατράπηκαν από την ιστορία. Λοιπόν, κάτω από το θεμέλιο αυτό, κάναμε τομές για να μελετήσουμε την θεμελίωση, βρήκαμε μία στρώση από χαλαρά θραύσματα ορόδους λάβας διατομής 4 έως 6 εκατοστών. Τα θραύσματα αυτά, γνωστά στους σημερινούς ακροτηριανούς ως αδράλια, το επόμενο παρακαλώ, βρίσκονται άφθονα στον κοντινό λόφο μαύρο λαχίδι. Αυτά είναι. Και τα πήραν από εκεί, τα βάλαν από κάτω. Θα μπορούσε να θεωρηθεί τυχαίο το γεγονός αν δεν το εντοπίζαμε και κάτω από το θεμέλιο και ενός δεύτερου εξίσου παλιού κτηρίου της Χρυσής Τρίμου. Λοιπόν, και κάτω από αυτά τα θεμέλια επίσης βρήκαμε αυτή τη στρώση. Είναι προφανές λοιπόν ότι το χαλαρό στρώμα από αδράλια δημιουργούσε ένα είδος μαξιλαριού που μπορούσε να απορροφήσει σεισμικές δονήσεις. Αν και δεν μπορούμε να ισχυριστούμε ότι υπήρχε και εφαρμοζόταν κάποιος αντισεισμικός κανονισμός, εκείνο που είναι μάλλον βέβαιο είναι ότι κάθε καταστρεπτικός σεισμός γινόταν κίνητρο μελέτης των ευπαθών μερών στις οικοδομές και στη λήψη πρακτικών μέτρων για την ενίσχυσή τους. Η αποτελεσματικότητα των μέτρων αυτών οδήγησε σταδιακά στη δημιουργία κανόνων αντισεισμικής προστασίας, η μη εφαρμογή των οποίων είχε τις συνέπειές τους. Μετά από αυτές τις εμπειρίες και τις συνεχείς προσπάθειες βελτίωσης, προέκυψε το σύστημα ενίσχυσης των τοίχων στα πολυόροφα κτίρια της τελευταίας περίοδου με ξύλινα πλέγματα, με ξύλινη σχέση. Εδώ είναι αποκατάσταση σχεδιαστική των αποτυπωμάτων που βρήκαμε μέσα στην ελαφρόπετρα. Βλέπετε ότι ολόκληροι όροφοι υποβαστάζονταν από ξυλοκατασκευές. Υπερβολική εμπιστοσύνη που την πλήρωσαν. Τέτοια πλέγματα βέβαια δεν έχουν διασωθεί, έχουν όμως μείνει τα κενά που άφησαν στους τοίχους μετά την αποσύνθεσή τους. Βλέπετε εδώ, δείχνει καθαρά την ξυλοδεσιά που είχε το κτίριο και εκεί
έχει αντικατασταθεί από τον Μαρινά από όταν βρέθηκε, γιατί εδώ είναι ένα τριόροφο κτίριο και βλέπετε τα κατακόρυφα είναι με τσιμέντο, γιατί αλλιώς θα κατέρευε το κτίριο. Τι ξύλο χρησιμοποιούσαν? Δεν έχουμε βρει δείγματα για να το αναλύσουμε. Υποθέτω ότι η Παρίσια για μεγάλα δοκάρια θα ήταν και μάλλον τη ξυλία θα πρέπει να την εισήγαν απ' έξω, την κρίση. Αλλά δεν έχουμε βρει κατάλληλο ξύλο. Από κάρβουνα που έχουμε βρει, αλλά αυτό δεν είναι βεβαιότητα, έχουμε βρει από αμπέλι, κάρβουνα, από ελιά, δεν είναι οικοδομικό ξύλο, και πολύ σπάνια από κουρνάρι. Πολύ σπάνια. Ως τώρα είδαμε πτυχές του πολιτισμού που επηρεάστηκαν, αν δεν υπαγορεύτηκαν, από τη συμπεριφορά του ηφαιστείου τόσο σε ιδεολογικό, με τις ποικίλες μεταφυσικές αντιλήψεις, όσο και σε πρακτικό επίπεδο. Ωστόσο, το νησί της Θήρας, όταν το πρωτογνώρισε ο άνθρωπος, ήταν αυτό που είχαν διαμορφώσει οι αλλεπάλληλες ηφαιστειακές εκρήξεις. Γνωρίζουμε από την μέχρι σήμερα αρχαιολογική μαρτυρία ότι η πρώτη εγκατάσταση στο νησί συντελέστηκε γύρω στα μέσα της 5ης χιλιετίας π.Χ., 4.500 περίπου. Οι πρώτοι κατοικοί του επέλεξαν την άκρη μιας μικρής χερσονήσου στα νότια του σημερινού χωριού του Ακροτηριού. Εδώ είναι και το επόμενο παρακαλώ. Σύμφωνα με τις νεότερες γεωλογικές έρευνες, μια ένυδρη καλδέρα υπήρχε στο κέντρο του νησιού με ένα μοναδικό άνοιγμα προς τη θάλασσα μεταξύ του σημερινού φάρου και του Ασπρονησιού. Μόνο αυτό το άνοιγμα μας λένε οι γεωλόγοι και δεν έχουν λόγο ή τουλάχιστον επιχειρήματα να τους αντικρούσουμε. Ένα μικρό νησάκι βρισκόταν στο βόρειο τμήμα της καλδέρας, το βλέπετε εκεί, που σημαίνει ότι οι πρώιμοι κάτοικοι της Θήρας είχαν πρόσβαση τόσο στις λάβες που την συνέθεταν, όσο και στο εσωτερικό της. Καλδέρα μέσα δηλαδή. Και αυτή είναι μια εικόνα της καλδέρας με όλη τη στρωματογραφία που κρύβει όλη την ιστορία του νησιού, η γεωλογική ιστορία. Βλέπετε συγκεντρώσεις μεγάλες θηραϊκής γης που κατά τους γεωλόγους αντιπροσωπεύουν μεγάλες εκρήξεις σαν αυτή του 1600 περίπου. Η απόσταση από αυτήν ως εκείνη είναι περίπου 20.000 χρόνια. Και φυσικά μέσα στις λάβες αυτές υπάρχουν εγκλίσματα που μαρτυρούν το περιβάλλον, έχουν βρεθεί απολιθώματα πουλιών, εντόμων, ξύλων. Η ελιά φαίνεται ότι υπάρχει εκεί από 50.000 χρόνια, άρα είναι ηθαγενές φυτό. Τα ηφαιστειογενή πετρώματα λοιπόν προμήθευσαν σχεδόν αποκλειστικά την πρώτη ύλη, τόσο για την οικοδόμηση σπιτιών, όσο και για την κατασκευή σκευών και εργαλείων. Ένας άλλος τομέας που επηρέασε μαλακές και ευκολοδούλευτες λάβες από το Μαύρο Ραχίδι και από την Μεσοβούνα παρήχαν άφθονο υλικό για να χτιστούν οι πρώτες καλύβες και να κατασκευαστούν μικρά σκέλη και εργαλεία όπως μικρή μιλόλιθη, βουδιά και βουδοχέρια, για την επεξεργασία τροφίμων. Ταυτόχρονα, μικρά και μεγάλα βότσαλα από σκληρές ανδεσιτικές λάβες, που και σήμερα αυτονομούν στην παραλία, εύκολα μετατράπηκαν σε κρουστικά εργαλεία, σπηλιά και αμμόνια. Τόσο στο Ακροτήρι, όσο και σε άλλες θέσεις έχουν βρεθεί μαρμάρινα πρωτοκλαϊκά ηρώλια και αντλία της τρίτης ηλικίας π.Χ. Εδώ είναι ένα αμμόνιο.
μπορείτε να το δείτε όταν μπαίνετε στον αρχαιολογικό χώρο, το έχουμε εκτεθειμένο εκεί δεξιά και είναι στυλωμένο γιατί κάθεται ο κόσμος επάνω και όλα. Και είναι φυσικό. Είναι πολύ ωραίο γλυπτό. Λοιπόν, το νησί δεν διαθέτει την ποιότητα του μαρμάρου που διακρίνει τα ειδόλια αυτά και μάλλον θα πρέπει να είχαν εισαχθεί από αλλού. Η συμβολή της θύρας στην παραγωγή αυτών των μοναδικών έργων τέχνης φαίνεται πως συνίσταται στην προμήθεια του υλικού με το οποίο δημιουργήθηκαν ηλίες και απαλές επιφάνειές τους. Υπάρχουν πολλές ενδείξεις και πειραματικές αποδείξεις ότι το υλικό αυτό δεν ήταν άλλο από την ελαφρόπετρα. Και η θύρα ήταν η πλησιέστερη πηγή στα κατεξοχήν κέντρα παραγωγής της κυκλαδικής τέχνης, την Άτσο και την Πάρο. Έτσι, αυτά τα δύο νησιά έχουν μάρμαρο ποιότητας τέτοιας ώστε να μπορεί να δουλευτεί. Η ελαφρόπετρα. Ήταν το υλικό με το οποίο έτριβαν τις επιφάνειες και τις λίαν. Γιατί με το καλέμι ή οτιδήποτε με μια σκληρή πέτρα δεν το κάνεις τόσο λίο, ενώ αυτά είναι πάρα πολύ λιασμένα. Στην τρίτη χιλιετία π.Χ. χρονολογείται και ένα από τα προημότερα επιτεύγματα της αρχαίας τεχνολογίας, ένας λίθινος πίθος ύψους 1,30 που η αρχαιολογική σκαπάνη έφερε στο φως στο ακροτήρι. Είναι μονολιθικός, είναι αντεσιτική λάβα. Υποθέτω ότι αυτός που το δούλεψε και με τη εργαλεία θα πρέπει να μην πρόλαβε στη ζωή του να κάνει άλλο έργο. Εάν δείτε πόσο λιασμένο είναι και μέσα και έξω. Βέβαια, εμείς το βρήκαμε σε κομμάτια, αλλά δεν το έφτιαξε κομμάτι-κομμάτι. Ο Ανδεσίτης πρέπει να εξορίχθηκε κάπου κοντά στην περιοχή. Δεν έχουμε βρει την θέση, αλλά γύρω λόγοι έχουμε. Πρόκειται για μοναδικό έργο σε αυτές τις διαστάσεις και αποτελεί την πιο χειροπιαστή μαρτυρία για το πόσο ο άνθρωπος αντιμετώπισε τις προκλήσεις του περιβάλλοντος. Αν αναλογιστούμε τα εργαλεία που είχε στη διάθεσή του ο τεχνίτης που το λάξευσε, μπορούμε να θεωρήσουμε ότι ο υποπίθος θα υπήρξε το μοναδικό έργο της ζωής του. Η σταδιακή όλο και μεγαλύτερη εξοικείωση των θηραίων με το περιβάλλον του νησιού τους, αλλά και η συνεχώς βελτιούμενη τεχνολογία, τους επέτρεπε όλο και περισσότερο να χρησιμοποιούν τις δυνατότητές του για την επίλυση καθημερινών προβλημάτων. Στα ανατολικά του προϊστορικού οικισμού, στη θέση ποταμός, είναι ακόμη και σήμερα ορατά τα σημεία από όπου λαξεύτηκαν όγκοι πυρομβρίτη για να κατασκευαστούν οι γωνιόλιθοι, τα αγκονάρια, στα μεγαλόπρεπα κτίρια της πόλης κατά την τελευταία φάση της ζωής της. Βλέπετε ότι εδώ κυρίως τα αγκονάρια είναι σκούρα και το νταμάρι το βλέπετε εδώ, πως είναι κομμένα κανονικά. Είναι περί τα 400 μέτρα από την ανασκαφή ανατολικά. Με τους γωνιόλιθους αυτούς εξασφαλίστηκε μεγαλύτερη αντοχή στις γωνίες, ώστε να μην φθύρονται από το πέρασμα φορτωμένων γαϊδουριών με ξύλα, με διάφορα φορτία. Ένα άλλο πέτρωμα, επίσης εύκολα λαξευόμενο, ο τόφος, αποτελεί το υπόβαθρο πάνω στο οποίο βρίσκεται το σημερινό χωριό του Ακροτηρίου. Καθώς μαρτυρούν οι τεράστιες ποσότητες λατύπης που έχουν βρεθεί στις παρυφές του χωριού, πολλά μέτρα πάχους αυτές οι λατύπες, ο λόφος αυτός αποτέλεσε το λατομείο από το οποίο εξορίχθηκαν οι όγκοι που χρειάστηκαν για την κατασκευή μεγαλοπρεπών οικοδομημάτων όπως η Ξεστή 4. Εκεί βλέπετε
το νταμάρι που είναι εκτεθειμένο σε μια ρεματιά, κάτω βλέπετε, επειδή είναι πολύ ευκολοδούλευτο, αυτό είναι πολύ μαλακό, μεγάλα δημόσια κτίρια, όπως και πάνω. Από όλα τα ηφαίστεια του Αιγαίου, αυτό της θύρας είναι το μόνο για τις εκρήξεις του οποίου έχουμε πληροφορίες, είτε από την αρχαιολογική σκαπάνη, είτε από πηγές. Τα άλλα είναι πολύ παλιότερα και οι μόνοι, έχουν επένδυση από τέτοιες πολύ ωραία πυρηνικές πέτρες, ώστε οι επαφές τους έξω να είναι τέλειες. Εδώ βλέπουμε ότι έχουν χρησιμοποιήσει και λίγο πονία. Αυτές δε τις πέτρες, για να έχουν αυτό το αποτέλεσμα στην πρόσωψη, τις έκοβαν σε σχήμα τραπεζίου, προς τα μέσα στενεύει. Και το γέμιζαν με τοιχοποιία κανονική, με κανονιστές πέτρες. Σε πολλά από τα σπίτια αποκαλύφθηκαν λάπεδα εξ ολοκλήρου καλυμμένα με πλάκες από ανδεσιτικές λάβες. Βλέπετε. Αυτές δεν βρίσκονται αλλού. Τέτοιες λάβες έχουν εντοπίσει οι γεωλόγοι στο ακροτήρι Καμίνια της Τυρασσιάς. Όσο για την κάλυψη καθημερινών αναγκών, τα ηφαιστειογενή πετρώματα μέχρι και σήμερα ακόμη χρησιμοποιούνται για την κατασκευή καθημερινών συσκευών και εργαλείων. Αρκεί, πιστεύω, η αναφορά στις χιλιάδες γουδιά, λεκάνες, μιλόπετρες, τριφτήρες, λιαντήρες που ακόμη και σήμερα χρησιμοποιούν στην τοπική παραδοσιακή αρχιτεκτονική. Βλέπετε αυτά, δείχνουν την επιφάνεια λιασμένη. Και όταν χτίζαμε το πρώτο κτίριο της ανασκαφής στη Σαντορίνη, εμένα έχασα τους εργάτες, δεν ξέρω, το εξαφανίσω. Ανέβηκα λοιπόν στη Σκαλωσιά και τους είδα έτσι. Ετρίβαν, γιατί τους είχαμε πει πάνω από την πλάκα του τσιμέντου να κάνουν παραδοσιακή μόνωση, δηλαδή μία στρώση ελαφρόπετρα και από πάνω θυραϊκό πονίαμα με ασβέστη, το οποίο όμως όταν αρχίζει να στεγνώνει, το τρίβουν έτσι, στυλβώνεται, κλείνουν οι μικρορογμές και γίνεται στεγανό. Λοιπόν, κοιτάξτε πώς το υλικό υπαγόρευσε συμπεριφορές. Λοιπόν, άλλα σκεύη είναι λιχνάρια, βλέπετε από πέτρα, και πολλά άλλα που ανασύρονται μέσα από τα ερείπια της προϊστορικής πόλης. Η θύρα όμως διαθέτει και ορυκτά που δεν φαίνεται να έμειναν ανεκμετάλλευτα από τους προϊστορικούς κατοίκους της και ίσως όχι μόνο. Με την κίνηση των τεκτονικών πλακών μεταξύ τριαδικής και τρικογενούς περίοδου, δηλαδή από 225 έως 65 εκατομμύρια χρόνια, δεν είναι. Αρχικά οι σηματογενή υλικά μεταμορφώθηκαν στον λεγόμενο κυανοσχιστό που έχει εντοπιστεί στο εσωτερικό της καλδέρας στην περιοχή του Αθηνιού και λίγο πιο νότια στο ακροτήριο Τέρα, πάντα μέσα στην καλδέρα. Η παρίσφρηση εδώ και περίπου 1,5 εκατομμυρίου ετών γρανίτη στα μεταμορφωσιγενή αυτά πετρώματα μετέτρεψε τον ασβεστόλιθο σε ορυκτά, όπως είναι οι αποθέσεις δενδρίτη, πυροφιλίτη, μαγνητίτη, χαλκοπυρίτη και τάλκη. Συγγνώμη, αυτά δεν είναι δικά μου, έχω πάρει από άλλους και λίγο πολύ δεν καταλαβαίνω τι σημαίνει. Προς το τέλος της γρανιτικής παρισφρήσεως, με την εισαγωγή θερμών διαλύσεων σχηματίστηκαν οι αποθέσεις μολύβδου και ψευδαργύρου που στην αρχή του 20ου αιώνα εξορίσσονταν στην περιοχή του Αθηνιού. Εδώ είναι μια γαλαρία σύγχρονη
των αρχών του 20ου αιώνα για μόλιβδο. Και όπως ανέφερα πιο πριν, οι παρυφές της καλδέρας ήσαν προσιτές στους προϊστορικούς κατοίκους της θύρας και συνεπώς τα ποικίλα ορυκτά που κρύβονταν στα τυχώματά της ήσαν προσιτά, φτάνει να είχαν ανακαλυφθεί οι ιδιότητές τους. Μέσα από διεθνή διεπιστημονικά συνέδρια αναδείχθηκαν πτυχές του αρχαίου βίου που ούτε μπορούσε να διανοηθεί κανείς στο παρελθόν. Το πλήθος των πληροφοριών που έχουν αντληθεί τα τελευταία χρόνια είναι τόσο μεγάλο, ώστε θα χρειαστεί ένα νέο συνέδριο για την επεξεργασία, την αξιολόγηση και την ταξινόμησή τους. Εδώ θα περιοριστώ μονάχα σε παραδείγματα που άπτονται του αντικειμένου της ομιλίας. Σε μια κατηγορία πύληνων αγγείων, οι αρχαιολόγοι εντόπισαν ένα λευκό επίχρησμα που συχνά απολεπιζόταν. Αναλύοντας δείγματα από το επίχρησμα αυτό, οι φυσικοί επιστήμονες αναγνώρισαν τάλκη. Αυτό σημαίνει ότι οι θηραίοι αγγειοπλαστές είχαν πρόσβαση στο υλικό αυτό και το χρησιμοποιούσαν είτε για να μιμηθούν αγκαία από άλλο υλικό, όπως παραδείγματος χάρη μάρμαρο, εδώ βλέπετε έχουν επάλυψη με τάλκη, για να φαίνεται ότι αυτά είναι μαρμάρινα ή από πέτρα. Είτε για να διαμορφώσουν μια απαλή και ανοιχτόχρωμη διακοσμητική επιφάνεια. Το επόμενο παρακαλώ. Ενώ μέσα είναι κεραμίδι. Είναι κεραμίδι, είναι. Κεραμίδι δεν λέει άσπα. Όχι, η άσπα δεν γίνεται. Δεν έχει συνοχή, δεν γίνεται λάσπη. Το ίδιο έχουμε εδώ, κεραμίδι, επαλυμένο, και αυτό φαίνεται, μοιάζει περισσότερο με θα το θυμηθώ. Και εκεί έχουμε πάνω σε αυτό γίνεται ένα ωραίο πεδίο, λευκό, ανοιχτόχρωμο, για να δει η σκούρα διακόσμηση. Αλλά άβαστο θυμίζει αυτό. Και είχαν γνώση του αλαβάστρου, ως πετρώματος δηλαδή. Οδηγημένος από την ανακάλυψη αυτή, ο καθηγητής γεωλογίας στο Πανεπιστήμιο του Άρχου στη Δανία, Βάλτερ Φρίντριχ, ο οποίος έχει αφιερώσει τα τελευταία 30 χρόνια της ζωής του σχεδόν αποκλειστικά στη μελέτη της Σαντορίνης, και ο οποίος παρά το ότι έχει χάσει το φως του, ο καημένος συχνά τον βλέπεις να σκαρφαλώνει και να ψαχουλεύει με τα χέρια, πάντα έχει βοηθό να του εξηγεί τι πιάνει. Αναζήτησε το ειδικό περιβάλλον στο οποίο φιλοξενούνται κοιτάσματα τάλκη. Πράγματι, τα κοιτάσματα αυτά τα εντόπισε ανάμεσα στους φυλίδες της καλδέρας, στη θέση πλάκα κάτω από το μεγάλο χώρο. Είναι αυτά. Όμως, τρώγοντας έρχεται η όρεξη, όπως λέει και η σχετική παροιμία. Ο ίδιος γεωλόγος με την ομάδα του επιδόθηκαν στην αναζήτηση και άλλων ορυκτών που θα μπορούσαν να έχουν χρησιμοποιηθεί από τους προϊστορικούς κατοίκους της θύρας. Ένα από τα μοναδικά δημιουργήματα του πολιτισμού της προϊστορικής θύρας είναι οι μνημειώδεις τοιχογραφίες. Τα χρώματα που απαντούν σε αυτές είναι κατά κανόνα γεώδους προελεύσεως, καθώς έχουν δείξει οι πολλές επιστημονικές αναλύσεις, αλλά και οι μάζες που έχουν διατηρηθεί αχρησιμοποιητές. Και είναι, άλλωστε δεν θα είχαν διατηρηθεί αν ήταν οργανικής φύσεως. Η καλή διατήρηση οφείλεται σε αυτό, ότι δεν αναλύουν. Το επόμενο παρακαλώ. Εδώ βλέπετε μάζες από χρώματα. Αναζητώντας την πηγή προέλευσης των χρωμάτων αυτών, η ομάδα γεωλόγου του Φρίντριχ εντόπισε στις θέσεις πλάκα και θέρμα, επίσης κάτω από το μεγαλοχώρι, κοιτάσματα λευκών, κόκκινων, κιανών και πράσινων ορυκτών, ανάμεσα στους φυλίτες, λίγο πιο πάνω από τη στάθμη της θάλασσας.
Από αυτά, ο χαλκούχος μαλαχίτης και η χρυσόκολα είναι που δίνουν τα χρώματα πράσινου και κιανού. Ελπίζω πως η χημική ανάλυση δειγμάτων από τα χρώματα των τοιχογραφιών που βρίσκεται σε εξέλιξη θα μας δώσει και άλλες απαντήσεις. Ωστόσο, το ηφαιστειογενές περιβάλλον της θύρας δεν φαίνεται να περιορίστηκε μόνο στην προοδεία των υλικών για την καλλιέργεια και την ανάλυση της τέχνης. Ταυτόχρονα ενέπνεε και τους δημιουργούς της. Ήδη ο Μαρινάτος είχε επισημάνει την ομοιότητα στην τοιχογραφία των κιανοπυθίκων με τους ηφαιστειογενείς σχηματισμούς στο θυραϊκό τοπίο. Βλέπετε εκεί τους πυθίκους και βλέπετε το τοπίο εδώ, το οποίο βέβαια δεν είναι αυτό που βλέπουμε σήμερα, αλλά σε ορισμένα σημεία το θυμίζει. Το γεγονός ότι η βράχη είναι κόκκινη, ίσως κάτι. Το ίδιο παρατήρησε ο προαναφερθής γεωλόγος Βάλτερ Φρίντριχ, ο οποίος συνέκρινε. Εντάξει, δεν πειράζει. Τελειώνω, δεν πειράζει. Επειδή είναι πιο ενδιαφέρον να δείτε τα χρώματα, όχι, δεν πειράζει. Όχι, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θα διαβάζω πιο αργά. Ο Φρίντριχ λοιπόν συνέκρινε φυλίτες που έχουν αναδιπλωθεί εξαιτίας της κίνησης των τεκτονικών κλαπών με αντίστοιχες απεικονίσεις στις τοιχογραφίες της Δυτικής Οικίας. Το επόμενο. Βλέπετε εδώ είναι η τοιχογραφία, εκεί είναι το γεωλογικό τοπίο. Θα είναι δύσκολο να πει κανείς ότι δεν το αντέγραψε. Σε άλλο μοτίβο των συνθέσεων, τον παρέπεμψε η εικόνα που του έδωσαν διαβρωμένες επιφάνειες τόφου στην περιοχή της πλάκας, το επόμενο. Βλέπετε ποιο είναι το πέτρωμα και πώς αποδίδεται, ενέπνευσε τον καλλιτέχνη. Για να μην αναφερθώ στην απεικόνιση του ίδιου του θυραϊκού τοπίου, στη μικρογραφική ζωφόρο της Δυτικής Οικίας, όπου μαζί με το πολύβουο λιμάνι του ακροτηριού αποδίδεται και η λοφοσυρά στο μαύρο λαχίδι. Βλέπετε, αυτός είναι ο λόφος και είναι ακριβώς όπως βλέπουμε την λοφοσυρά αυτή, όχι από εκεί που είμαστε στη στεριά, αλλά μέσα από βάρκα. Γιατί είναι άλλη στάθμη. Αυτό το πρόσεξα όταν πράγματι είχα μπει κολυμπούσα στη θάλασσα και όταν είδα την κορυφογραμμή, λέω, μας τάσω αυτό. Μετά πήρα βάρκα και το επεξεργάστηκα πιο συστηματικά. Με τα λίγα αυτά παραδείγματα που ο χρόνος μου επέτρεψε να σας παρουσιάσω, προσπάθησα να καταδείξω, όπως δηλώνει το τίτλος της ομιλίας, την παντοειδή επίδραση που άσκησε το ηφαίστειο της θύρας στο πολιτισμικό γίγνεσθε όχι μόνο του νησιού, αλλά και στον ευρύτερο χώρο του Αιγαίου. Επίδραση που δεν περιορίζεται μόνο στη λύση πρακτικών καθημερινών προβλημάτων, αλλά άπτεται και τομέα της τέχνης και της ιδεολογίας. Το γίγνεσθε αυτό δεν έχει σταματήσει. Η Σαντορίνη και το ηφαίστειό της εξακολουθούν να είναι παράγοντες πολιτισμού, τόσο υλικού όσο και πνευματικού. Θυμίζω μόνο ότι η Σαντορίνη συνέβαλε στη της διόρυγας του Σουέζ επί πολλές δεκαετίες τροφοδόν, διότι χρησιμοποιήθηκε η άσπα για την μόνωση των παριών του Σουέζ και επί πολλές δεκαετίες τροφοδότησε βιομηχανίες με ελαφρόπετρα και θυραϊκή γη. Τώρα έχει απαγορευτεί γιατί προχωρούσε με ρυθμούς φοβερά γρήγορους, οπότε δεν θα έμενε ούτε αμπελώνας. Με τη θυραϊκή γη και την ελαφρόπετρα, οι νεότεροι Σαντορινοί διαμόρφωσαν τον παραδοσιακό χαρακτήρα των σπιτιών τους. Δεν έχουν ξυλία,
και όμως καταφέρνουν να φτιάχνουν στέγες με τα υλικά που έχουν τις θολωτές κατασκευές. Χάρη στο ηφαίστειο της θύρας, επί χιλιάδες χρόνια ο κόσμος γεύεται άριστης ποιότητας κρασιά, ενώ το δραματικό της τοπίο αποτελεί σήμερα το μοναδικό κεφάλαιο στην τουριστική βιομηχανία. Για να αποτιμήσει κανείς τη συμβολή του νησιού στον πνευματικό πολιτισμό, μια διάλεξη δεν αρκεί. Θα χρειάζονταν πολλές και μάλιστα από άλλους πιο ειδικούς από τον ομιλούντα. Που είναι αδύνατο, παραδείγματος χάρη, να απαριθμίσω όλους τους Έλληνες και ξένους εικαστικούς καλλιτέχνες που εμπνεύστηκαν από τη θύρα και το ηφαίστειό της. Αναφέρω απλώς μερικά ονόματα και ζητάω συγγνώμη από όσα παραλείπω. Κωνσταντίνος Μαλέας, Χατζικυριάκος Γκίκας, Πάρης Πρέκας, Γιάννης Γαΐτης, Παναγιώτης Γράβαλος, Δημήτρης Πικιώνης, Μερόπη Πρέκα, Κογκεβίνας, Ζούνη, Κωστής Ηλιάκης, Ρουγκέρης, Χριστόφορος Ασημής, Μάρκος Βενιός, μέχρι σήμερα δηλαδή. Και πάρα πολλοί άλλοι που άθελά μου παραλείπω και ζητώ συγγνώμη γι' αυτό. Δειγματοληψία μόνο και μάλιστα στην τύχη έκανα. Ας δούμε επί προχάδι μερικούς από τους πίνακες αυτούς. Θα ήθελα να πω κάτι, κυρία Άτομης Χατζηγιαννάκη, θα δείτε πίσω σας ότι δεν το ξέρα για να δείτε. Από τη Σαντορίνη, η Άτομη τα γλυκά έχω πάρα πολλούς. Αλλά είναι παρούσα και πρέπει να γιατί, όπως λέω, πρέπει κανείς να κάτσει να κάνει και πιο ειδικός. Θα μπορούσε κανείς να έχει μια ιδέα και ίσως μπορείς να την εξεργαστείς με τον Ασημί, έκθεση ζωγραφική με έργα δουλευμένα στη Σαντορίνη. Δεν έχει σημασία. Τυχαία και δειγματοληπτική είναι επίσης και η αναφορά μου στους τεχνίτες του λόγου. Ήδη έγινε μνήμα σε ορισμένους αρχαίους και βυζαντινούς συγγραφείς. Ακολουθούν στρατιές ολόκληρες νεότερων ποιητών και πεζογράφων που άμεσα ή έμεσα έχουν επηρεαστεί από τη Σαντορίνη. Περιορίζομαι μονάχα στον μεγάλο Γάλλο θεατρικό συγγραφέα τον Jean-Paul Sartre, που στο εμπορίο της θύρας εμπνεύστηκε το έργο του «Οι Μύγες». Γιατί μαστιζόταν όταν αυτός βρέθηκε πριν από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο στο εμπορίο. Οι Μύγες ήταν, και εγώ τους πρόλαβα ακόμα. Έτσι εμπνεύστηκε αυτό το έργο. Αυτό το γράφει η Σιμών de Beauvoir στα απομνημονεύματά της. Επίσης, θα περιοριστώ στους δύο νομπελίστες ποιητές μας, τον Γιώργο Σεφέρη και τον Οδυσσέα Ελίτη. Ο πρώτος με τη Σαντορίνη και ο δεύτερος με την οδή στη Σαντορίνη άφησαν έντονο το αποτύπωμά τους σε αυτό το διαβολόνισο που ηγεύει. Ευχαριστώ πολύ. Είμαι στη διάθεση σας, αν έχετε κέφι να... Το 67 και το 68 είχε συνεργαστεί με τον Νικόλο Πλάτωνα. Δεν μπορούσα να
Καταρχήν, επειδή το Ζάκρο είναι παραλιακό και είναι το πιο κοντινό από το κομμάτι της Κρήτης προς το ακροτήρι, προς τη Σαντορίνη, ήταν ευνοϊκό να έχουν πολύ στενές επαφές. Όχι αυτό. Για την καταστροφή. Αυτό ότι είχε γράψει ένα βιβλίο και διάβασα μετά. Για την καταστροφή των μηχανικών ανακτόρων και υποστήριζε, δεν ξέρω αν εσείς υποστηρίζετε ότι τα ανάκτορα της Κρήτης καταστράφηκαν από την αίσθηση του οικοσύμου της Σαντορίνης. Οι καταστροφές έγιναν πολύ μεταγενέστερα από την έκρηξη και βέβαια ο Βλάζον ήταν από τους αρχαιολόγους που υποστήριζαν την χαμηλή χρονολόγηση. Η χρονολόγηση του ηφαιστείου τοποθετείται αρχαιολογικά στην ιστορομηνική 1α που λέτε περίοδο, που για μεν τους γεωλόγους είναι γύρω στο 1615, για δε τους ορισμένους ελάχιστους πλέον αρχαιολόγους είναι γύρω στο 1500-1550 το πολύ. Αλλά και πάλι και αυτή η χρονολόγηση είναι πολύ ψηλή για την καταστροφή. Όμως είχαν ευνηδιαστεί κάτι, γιατί βρήκε πάρα πολλά γητά τα οποία... Κοιτάξτε, οι σεισμοί ποτέ δεν σταμάτησαν. Θυμάμαι, είχε γίνει ένα συνέδριο το 1900, το πρώτο συνέδριο διεθνές που έγινε για τη θύρα. Και έγινε πάνω σε ένα κρουαζιερόπλαιο και από το κρουαζιερόπλαιο πήγαμε στη Ζάκρο. Λοιπόν, έγινε η παρουσίαση εκεί. Λοιπόν, έγιναν όλες οι αυτές οι παρουσιάσεις. Ήταν και ο Πλάτων. Βεβαίως, αυτό μας την απάντηση. Και μετά ξαναμπήκαμε στο πλοίο και γινόταν και συνεδρίαση μέσα στο πλοίο. Οπότε ένας Ιρλανδός αρχαιολόγος που συμμετείχε και οι συζητήσεις ήταν έντονες μεταξύ αρχαιολόγων και φυσικών επιστημόνων, ακόμη δεν υπήρχε εκείνη η γλώσσα για να συνεννοηθούμε. Να σκεφτείτε ότι στις συνεδρίες που μιλούσαν οι φυσικοί επιστήμονες, οι αρχαιολόγοι έλειπαν. Το ίδιο συνέβαινε, χρειάστηκε να γίνει και δεύτερο και τρίτο συνέδριο, οπότε αρχίσαμε να καταλαβαίνουμε ο ένας τη γλώσσα του άλλου. Λοιπόν, αυτός ο Ιρλανδός, λοιπόν, αυτοί γράφουν κάποια μηνυματάκια που τα λένε limericks. Λοιπόν, και λέει, the weather in Zakro was balmy. Balmy. The palace was not affected by tsunami. But an Englishman called called Luce, ήταν αυτός. An Irishman called Luce blasphemed against Zeus, who sent Sinclair Hood, was another with his army, γιατί αυτός υποστήριζε ότι ήταν εκεί διετία. Πείτε το όλο, The weather on Zakros was balmy. The palace was not affected by tsunami, but an Irishman called Luce blasphemed against Zeus, who sent Sinclair Hood with his army.
ίδιο που είναι ο σεισμός, οι άνθρωποι. Και γι' αυτό δεν βρήκαμε και πτώματα. Εσείς τι είπατε? Όχι, δεν είπαμε. Το λέγαμε αυτό στην αρχή. Είπαμε ότι αφού βρήκαμε μετά ενδείξεις και αποδείξεις ότι αμέσως μετά το σεισμό μπήκαν μέσα και άρχισαν να βγάζουν από τα ερείπια έπιπλα, τρόφιμα κλπ. Τα οποία αποθέταν απ' έξω επάνω στα μπάζα, προκειμένου να τα βγάλουν, να τα πάνε προφανώς κάπου που είχαν κατασκηνώσει. Αυτό σημαίνει ότι αντί να βγάλουν κρεβάτια και αυτά, πρώτα θα βγάλανε τα θύματα. Να σας πω κάτι άλλο. Κύριε Ζούμα, γιατί δηλαδή δεν επικρατούσε η λογική ότι βγάλαν τα έπιπλα και ό,τι τους ήταν αναγκαίο, υπήρχαν προειδοποιήσεις και αυτοί ανέβηκαν στα βουνά. Είναι δυνατόν να μην βρουν ούτε ένα σκελετό? Κοιτάξτε, ούτε ένας δεν θα γίνει. Εν πάση περιπτώσει, δεν το αποκλείω αυτό να έχουν φύγει, γιατί εξαρτάται και από την ώρα και από το χρόνο της ημέρας που έγινε η εκμάθηση. Αλλά το γεγονός ότι μπήκαν μέσα συνεργεία και άρχισαν να δουλεύουν, αυτό λέω, ακόμη και αν υπήρχαν θύματα δεν θα τα βρούμε ποτέ. Όχι, δεν έχουμε καθόλου ενδείξεις ότι διαβρώθηκαν οι τοίχοι των κτηρίων από βροχή. Κάτω στη βάση των κτηρίων δεν υπάρχει ούτε μισός πόντος χώμα. Αυτό κρίνουμε ότι αυτές οι τακτοποιήσεις... Η ελαφρόπετρα έπεσε αμέσως. Δεν βρέθηκε. Όλα είναι σκεπασμένα με ελαφρόπετρα και οι γεωλόγοι, οι θεστιολόγοι εκτιμούν ότι μεταξύ σεισμού και έκρηξης μόνο λίγες εβδομάδες μισολάβησαν. Με άλλο για το σενάριο για πρώτα σεισμός. Ναι. Ναι, γιατί έχουμε τεράστια κομμάτια κτηρίων τα οποία έχουν καταρρεύσει. Δεν βούλιαξαν οι στέγες, απλώς εξαφανίστηκαν. Αυτό όμως που πρόσεξα, αναφυσβήτητα έτσι έγινε, αυτό δείχνει η ανασκαφή. Αν κοιτάξεις όμως το χάρτη που έδειξες των σεισμών στο Αιγαίο, θα δεις ότι η περιοχή της Σαντορίνης και όσο πιο στο κέντρο των κυκλάδων του Βορράκης, ουσιαστικά είναι ελεύθερες από σεισμούς. Οι σεισμοί όλοι συμβαίνουν σε ένα κύκλο περιμετρικά του Αιγαίου. Το Αιγαίο αυτό καθεαυτό, δηλαδή η κυκλάδας μάλλον, είναι η τρίτη, τέταρτη εικόνα που έχει δείξει. Ναι, που είναι με τις μαύρες, οι εστίες, τα επίκεντρα. Πιστεύω ότι αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι τα νερά είναι βαθιά. Επομένως έρχονται οι σεισμοί, τα επίκεντρα είναι σε μεγάλο βάθος από ό,τι είναι στην πόλη. Στις κυκλάδες δεν είναι βαθιά τα νερά. Όσο πάνω προς το κριτικό, ναι, αλλά... Αυτό, ναι. Αν δεις πάρουν άξιο και τα λοιπά, είναι 0 σεισμοί και μετά ωραία. Σαντορίνη έχει μερικούς. Υπάρχει ένα χριστιακό τόξο που περνάει από τη Σαντορίνη, από τα Μέθανα, Πόρο κτλ. Και Σουσάκι είναι γνωστό αυτό το τόξο. Αυτά είναι των 25 τελευταίων ετών. Δεν ξέρουμε πώς είναι. Η Φέστια, άλλο είναι η Φέστια, είναι τόξο και άλλο η σεισμή. Όχι, εδώ δεν είναι η Φέστια. Το τόξο του Φέστια είναι αυτό. Ναι, όχι, εδώ πραγματικά είναι... Δεν είναι σύγχρονη αυτή η... Είναι τα τελευταία 25 χρόνια. Οπότε δεν μπορεί να συμπεριληφθεί εκείνο που φανταζόμαστε στη Σαντορίνη. Όχι, αυτό είναι ενωτικό όσο συχνά γίνονται σεισμοί στην περιοχή. Τώρα, αν ήταν η ίδια ακριβώς... Έχουν επένδυση από τέτοιες πολύ ωραία περιοχημένες πέτρες, ώστε οι επαφές τους έξω να είναι τέλειες. Εδώ βλέπουμε ότι έχουν χρησιμοποιήσει και λίγο πονία. Αυτές δε τις πέτρες, για να έχουν αυτό το αποτέλεσμα στην πρόσωψη, τις έκοβαν σε σχήμα τραπεζίου, προς τα μέσα στενέλη. Και το γέμιζαν με... 56, ο σεισμός παρά που ήταν έντονος, στη Σαντορίνη δεν έκανε. Τη μεγάλη ζημιά την κάνανε οι μηχανικοί που πήγαν και κατεδάφισαν το κτίριο. Από φόβο.
Συγγνώμη, απάντησα. Ναι. Ευχαριστώ. Και τους γαλάζιους πίθηκους θα μας πείτε κάτι. Συγγνώμη. Και τους γαλάζιους πίθηκους. Τι να σας πω. Ότι, ας πούμε, ήταν αποτέλεσμα ταξιδιών στην Κοιτάξτε, έχουμε αρχαιολογικές ενδείξεις και μαρτυρίες ότι οι επαφές του ακροτηρίου με όλη την Ανατολική Μεσόγειο ήταν πάρα πολύ στενές. Επομένως, σίγουρα τους είχαν δει. Τώρα, αν είχαν κουβαλήσει και κανέναν, όπως κάνανε οι ναυτικοί, κόκαλα πυθίκου δεν έχουν βρει. Γιατί τα κόκαλα που έχουμε βρει από ζώα μέσα στον οικισμό είναι βρόσιμα. Είναι ό,τι πετάγανε από τα σκουπίδια τους. Επομένως είναι εγωπρόβατα, χοιρινά και σπανιότατα βοδινά. Και φυσικά πουλάκια που ακόμη και σήμερα τα πιάνουν με δίκτυα. Τι να πούμε, στα γυναιστικό το ταξίδι, ο Αρδιτός έχει κάποιες επόμενες εκδηλώσεις, τις οποίες θα ήθελα να επισημάνω την προσοχή σας. Την άλλη εβδομάδα, την άλλη Τετάρτη 29 του μηνός, ο καθηγητής της Αρχιτεκτονικής Σχολής Σταύρος Σταυρίδης θα κάνει μια εισαγωγή και μετά συζήτηση με ένα θέμα που μας καίει όλους και έχει τίτλο «Ξαναορίζοντας το δημόσιο χώρο». Τον πολυπαθή δημόσιο χώρο που βλέπουμε όλοι γύρω μας πώς κατακρεουργείται και θα έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε με έναν άνθρωπο που έχει μελετήσει σε βάθος το θέμα και θα συζητήσουμε όλοι μαζί τι μπορούμε να κάνουμε σε σχέση με αυτό. Η επόμενη εκδήλωση είναι στις 6 Μαΐου, όπου η λέσχη ανάγνωσης που λειτουργεί πλέον συστηματικά στο Σύλλογο θα συζητήσει και σας ευπρόσδεκτοι όλοι, δεν είναι μια κλειστή ομάδα όπως είναι πολλές φορές. Θα συζητηθεί το βιβλίο της Ρέας Γαλανάκη, του Θωμά Κοροβίνη, «Ο γύρος του θανάτου», ένα συγκλονιστικό βιβλίο για τον Δράκο του Σέξου. Και επίσης στις 16 Μαΐου η υπεύθυνη της βιβλιοθήκης, δηλαδή η Ελένη Ηλιοπούλου, ο Κώστας Ανέστης και η Λίδα Γιαννακοπούλου που είναι εδώ παρόντες, έχουν οργανώσει μια ημέρα βιβλιοθήκης, όπου άνθρωποι από το χώρο του βιβλίου, νομίζω ότι ο κύριος Ίσαρης είναι ανάμεσα σε αυτούς, εκδότες, ποιητές, βιβλιοπόλες ή βιβλιοπόλες της γειτονιάς κτλ. Θα συζητήσουμε με